Καλημέρα κύριε Κατσόνη. Πραγματικά είναι έτσι όπως το είπατε. Καλημέρα και στις ακροάτριες και στους ακροατές. Αυτή η εκπομπή έφτασε να παίζεται σε πανελλαδικό επίπεδο, διότι αποτέλεσε την αχμή του δώρατος για να μου επιτεθεί τότε ο πρόεδρος της Ένωσης Δικαστών, διότι έκρινε πως αυτά που είπα στην εκπομπή σας είναι προσβλητικά. Εν πάση περιπτώσει, περασμένα ξεχασμένα, μάλλον σας ακούνε πολύ περισσότεροι από όσους θεωρούμε ίσως ότι μας ακούνε. Πολύ πιθανό, κυρία Πανταζή. Λοιπόν, ήταν εβδομάδα. Αυτό σημαίνει ότι κάνετε πάρα πολύ καλά τη δουλειά σας. Προσπαθούμε όσο μπορούμε. Το δημοσιογραφικό λειτουργήμα αυτό επιβάλλει, να ακούγονται όλες οι απόψεις. Πολύ και σωστά. στο τέλος η κοινωνία κρίνει τελικά ποιος έχει το δίκαιο και ποιος το άδικο. Συμφωνώ απόλυτα. Και αυτό προσπαθούμε να εξυπηρετήσουμε εδώ μέσα από τα μικρόφωνά μας και μέσα από το διαδίκτυο. Λοιπόν, κυρία Πανταζή, ήταν εβδομάδα Χρυσής Αυγής. Ελήφθησαν οι αποφάσεις. Ισόβια ξανά ο Ρουπακιάς, 13 χρόνια σε Μιχαλολιάκο, Κασιδιάρη, Λαγό, Παπά, Γερμενή, Παναγιώταρο. Ίδια παραμένει ποινική μεταχείριση λοιπόν για όλα αυτά τα άτομα. 6 πρώην βουλευτές έλαβαν ελαφρυντικό, καταδικάστηκαν σε 5 χρόνια φυλάκιση. Στη φυλακή πάει και η κυρία Ζαρούλια. Για δώστε μου έτσι μια πρώτη άποψη για όλα όσα συνέβησαν. Λοιπόν, θα σας δώσω μια πρώτη εικόνα, γιατί η αλήθεια είναι ότι από χθες κατακλείζομαι από μηνύματα του κόσμου που δεν έχουν καταλάβει τι έγινε στην υπόθεση. Ναι, μα γι' αυτό σας βγάζω κι εγώ, για να καταλάβουμε τι είναι ένα πρώτο πρόβλημα, όπως καταλαβαίνετε. Λοιπόν, καταρχήν να πούμε ότι σε ένα κράτος δικαίου δεν τιμά κανέναν, ανεξαρτήτως από ποιο βήμα είμαστε, είτε υποστήριξη της κατηγορίας, είτε θα μου επιτρέψετε να πω υπεράσπιση. Το γεγονός ότι τελικώς φαίνεται να έχουμε μια τελεσίδικη απόφαση για μια εγκληματική οργάνωση 13 έτη μετά. Αντιλαμβάνεστε για πόσα χρόνια συζητάμε. Ναι. Το πρώτο λοιπόν να το πούμε αυτό και να το επισημάνουμε. Άλλοτε ήταν η αίθουσα, άλλοτε δεν βρίσκαν αίθουσα, άλλοτε δεν υπήρχαν κατάλληλοι χώροι για να γίνει αυτή η δίκη, άλλοτε υπήρχε αποχή των δικηγόρων για διάφορα ζητήματα. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι φτάνουμε να έχουμε μια τελεσίδικη απόφαση σε μια κοινωνική πραγματικότητα τώρα που αν ρωτήσεις έξω τους πολίτες σας ενδιαφέρει η δίκη της Χρυσής Αυγής. Δεν ξέρω πόσους πια ενδιαφέρει και για πόσους είναι επίκαιρο αυτό το ζήτημα πέρα από τους πρωταγωνιστές αυτής της ιστορίας. Πάμε στο ζουμί. Η απόφαση αυτή έβαλε μια οριστική πρώτη, να πούμε, ποινική πλέον τελεσίδικη μεταχείριση για τον εντολέα μου τον Ηλία Κασιδιάρη με μια ποινή αμετάβλητη. Τι σημαίνει αυτό για να καταλάβει ο κόσμος? Οι ποινές που ακούστηκαν χθες από τους δημοσιογράφους δεν είναι εκ νέου ποινές. Είναι οι ποινές του πρωτοβαθμίου δικαστηρίου. Επιβεβαιώθηκαν δηλαδή. Δεν σημαίνει λοιπόν ότι ο Κασιδιάρης, ο Γερμενής, ο Μιχαλολιάκος θα κάνει άλλα 13 χρόνια. Σωστά. Σας τα λέω, κύριε Κατσόνη μου, γιατί αυτά γράφανε συναδελφοί σας, οι οποίοι δεν κάνουν δικαστικό ρεπορτάζ και θα μου επιτρέψετε να πω. Τώρα αυτά, κυρία Πανταζή, είναι και λίγο αυτονόητα τώρα. Δηλαδή δεν χρειάζεται να κάνεις δικαστικό ρεπορτάζ για να καταλάβεις. Εντάξει. Είναι και αυτή ο αχανής πλέον χώρος του διαδικτύου που ο καθένας παίρνει ένα μικρόφωνο και νομίζω ότι έχει γίνει και δημοσιογράφος. Εν πάση περιπτώσει λοιπόν για τον εντολέα μου που είναι και στην πόλη σας και δημιουργεί αυτά τα ζητήματα που δημιουργεί τα λιοαστιευόμενη, η ποινή παραμένει αμετάβλητη. Αυτό σημαίνει ότι έχει εκτίσει έτσι και αλλιώς εδώ και 2,5 χρόνια, τα έχουμε ξαναπεί στην εκπομπή σας. Επειδή δεν βλέπω φως εγώ εκεί από το Συμβούλιο Πλημελιωδικών, δεν θέλω να τσακώνομαι κιόλας εκεί με το Συμβούλιο. Έχουμε λήξει ποινής πια τον Ιούνιο. Δηλαδή, τι σημαίνει λήξη ποινής? Τι σημαίνει για τον εντολέα σας αυτό? Θα βγει από τη φυλακή? Ακριβώς. Ανοίγει ο Δομοκός την πόρτα και του λέει: κύριε, σας ευχαριστούμε για την παραμονή σας. Δεν έχετε κάτι άλλο πλέον να εκτίσετε. Αυτό είναι τελειωτικό και δεν υπάρχει. Πότε θα συμβεί αυτό? Κοιτάξτε, κύριε Κατσόνη, επειδή και εγώ είμαι έμπειρη, εμείς τέλη Μαρτίου έχουμε συμβούλιο αποφυλάκησης. Ναι. Υπάρχουν δύο επιλογές. Εγώ τα λέω δημόσια. Μου λένε καμιά φορά μην τα λέτε δημόσια και τους λέω γιατί. Δεν πρέπει να κρυβόμαστε. Μια νόμιμη υπόθεση αναλαμβάνουμε. Ναι. Εάν το Συμβούλιο θέλει να βάλει περιοριστικούς όρους στον κύριο Κασιδιάρη, θεωρώ ότι θα αποφυλακιστεί τώρα. Ιδάλλως, ο κύριος Κασιδιάρης αποφυλακίζεται έτσι κι αλλιώς το καλοκαίρι χωρίς περιοριστικούς όρους, με λήξη ποινής. Δεν θεωρώ ότι θα φτάσει το Συμβούλιο Πλημελιωδικών σε αυτή την έσχατη λύση. Θεωρώ ότι θα επιλέξει τη μέση οδό, σε αυτή την τελευταία πια αίτηση, να του δώσει το εισιτήριο για την επιστροφή στην κοινωνία, βάζοντας και κάποιους περιοριστικούς όρους, εξασφαλίζοντας, ας πούμε, κατά κάποιο τρόπο έτσι την παραμονή του έξω στην κοινωνία, με κάποιους όρους, τους κλασικούς, εμφάνιση στο τμήμα, η απαγόρευση εξόδου από τη χώρα. Είτε έτσι είτε αλλιώς, για να ανακεφαλαιώσω λοιπόν, ο Ηλίας Κασιδιάρης αποφυλακίζεται μέχρι το καλοκαίρι οριστικά. Έτσι ακριβώς. Σε μια υπόθεση που ο μόνος κρατούμενος πια είναι ο βασικός κατηγορούμενος της ανθρωποκτονίας που του επευλήθηκε ποινή σοβίας καθήρξεως και ο κύριος Λαγός, ο οποίος
επειδή είχε κάποια ζητήματα με τα μεροκάματά του, έλειπε κάποιοι μήνες στο εξωτερικό, αν θυμάστε τότε κτλ. Και αυτό στην ουσία έχει συμπληρώσει την υφόρο αναπολύσή του και από μέρες σε μέρες και αυτός αποφυλακίζεται. Άρα 13 χρόνια μετά έχουμε τον βασικό κατηγορούμενο Ρουπακιά και την έκπληξη για εμένα, και θα μου επιτρέψετε να πω δυσάρεστη έκπληξη, της εκ νέου φυλακίσεως της κυρίας Ζαρούλια, η οποία πέρα από το να είναι σύζυγος του κυρίου Μιχαλολιάκου σε αυτή τη δικογραφία, δεν είχε κάποιο υλικό η γυναίκα αυτή. Δεν υπήρχε κάποιο αποδεικτικό στοιχείο εις βάρος της, μου λέτε? Μία ομιλία στη Βουλή, κύριε Κατσόνη, η οποία θα μου επιτρέψετε να πω σκληρή μεν. Εντάξει, είπε μία λέξη κακή, υπάνθρωπη είπε, αλλά εντάξει τώρα, για μία ομιλία 13 χρόνια πριν να γυρίσεις μια γυναίκα που φροντίζει τον κατάκι το άντρα της, να πας πρώτη φορά μια γυναίκα, δεν έχει μπει ποτέ στη φυλακή, κυρία Ζαρούλια, σε ηλικία 62 ετών, δεν ξέρω, εκεί έτσι έχω μία θλίψη, νομική θλίψη για την απόφαση αυτή. Δεν την υπερασπίζομαι όμως, δεν μου πέφτει, δικαιούμαι να ομιλώ έτσι για την υπεράσπιση της. Αλλά έτσι μου έκανε λίγο αγινή εντύπωση, γιατί το δικό μας σύστημα δεν είναι τιμωρητικό και εκδικητικό, είναι σοφρονιστικό. Τώρα τι να σοφρονήσεις, μια γυναίκα 62 ετών που ζει στην Πεύκη και είχε το σύζυγό της κλινήρι? Εν πάση περιπτώσει έτσι κρίθηκε. Αυτό που για μένα πρέπει να επισημάνουμε στη δική σας εκπομπή είναι ότι εμείς θα προσβάλλουμε την απόφαση αυτή ενώπιον του Αρείου Πάγου για νομικά σφάλματα που θεωρούμε ότι έχουν εμφυλοχωρήσει στη διαδικασία. Ξαναλέω, νομικά σφάλματα. Παρότι η απόφαση δεν με χαροποιεί με την έννοια της ομόφωνης ενοχής του εντολός μου, θέλω να επισημάνω ότι έτυχα μιας δίκαιης μεταχείρισης από το δικαστήριο αυτό. Εγώ προσωπικά δεν έχω δικονομικά παράπονα, το ξεκαθαρίζω. Και ήταν μια δίκαιη δίκη για εμένα σαν υπεράσπιση και του εντολής μου. Ανεξαρτήτως αν ακούστηκαν οι απόψεις μας ή όχι. Και αυτό με διαφοροποιεί σε σχέση με αυτά που σας είχα πει, που βίωσα και έζησα στο Συμβούλιο Πλημελιωδικών Λαμίας, το οποίο κράτησε εντός της φυλακής τον εντολέα μου για μια μη νόμιμη αιτιολογία ότι έχεις κάνει πολιτικό κόμμα, που αυτό δεν το ορίζει ο νόμος. Τώρα, το εάν ο Ηλίας ο Κρασιδιάρης είναι διευθυντής εγκληματικής οργάνωσης με μια συναυλία που πήγε το 2002 σε ηλικία 20 ετών και 5 ομιλίες που έκανε στη Βουλή, δεν με βρίσκει σύμφωνη με την απόφαση και γι' αυτό και θα την προσβάλλουμε ενώπιον του Αρείου Πάγου, ώστε να μας δοθεί μετά και δικονομική δυνατότητα προσφυγής μας στα ευρωπαϊκά δικαστήρια. Βέβαια, για να κάνω και τον αντίλογο λίγο. Βεβαίως. Η υπόθεση εξετάστηκε για πολλά χρόνια από πολλούς δικαστές, κατέληξε καταδικαστικές αποφάσεις τόσο στον πρώτο βαθμό όσο και στο εφετείο. Δείχνει ότι το ζήτημα κρίθηκε θεσμικά, όχι συγκυριακά, προφανώς, έτσι. Σαφέστατα και ναι, και γι' αυτό, ακούστε, είμαι πολύ σοβαρός άνθρωπος. Δεν πετάω κουβέντες για να πετάω. Ποτέ δεν είπα κάτι τέτοιο εναντίον σας. Γι' αυτό και σας είπα, όχι, το λέω για να ακούγεται. Ναι. Εγώ γι' αυτό και είπα ότι ανεξαρτήτως του αν με δυσαρεστεί η απόφαση, πόσο μάλλον η ομοφωνία της, δεν μπορώ να μην πω ότι ήταν μια δίκη η οποία κράτησε 4 ολόκληρα έτη. Δικαστές κρίναν αυτό που κρίνανε. Δεν με βρίσκει σύμφωνη νομικά. Έχω δικαίωμα προσφυγής στον Άριο Πάγο. Η δικαιοσύνη, η ποινική στην Ελλάδα πονέμεται σε 3 βαθμούς δικαιοδοσίας. Και θα μου επιτρέψετε να πω ότι είναι και απαραίτητη η προσφυγή μας, διότι διαφορετικά δεν μας δίνεται το δικαίωμα να προσφύγουμε μετά στα Ευρωπαϊκά Δικαστήρια Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, που εκεί θα υπάρχουν ζητήματα, γιατί στα πλαίσια αυτής της δίκης να ξέρετε ότι υπάρχει σοβαρή παραβίαση του τεκμηρίου αθωότητας από την εκτελεστική εξουσία. Πρόσφατα το ΕΔΑ έβγαλε καινούργιες αποφάσεις σε βάρος της χώρας μας. Θυμάστε την υπόθεση, φιλοξενήσατε τον κύριο Θέμη Σοφό, της εισαγγελέως Τσατσάνη. Πρέπει κάποια στιγμή να καταλάβουν η εκτελεστική εξουσία ότι δεν μπορεί να έχει άποψη για υποθέσεις που χειρίζεται η δικαστική εξουσία. Η δικαστική εξουσία προσπαθεί να είναι ανεξάρτητη. Δεν την αφήνει η εκτελεστική εξουσία. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι όταν σηκώνονται πλακάτ στην Ελληνική Βουλή με τη φράση «δεν είναι αθώοι», ενώ ένα δικαστήριο έχει συνεδριάσει για να εκδώσει απόφαση, αυτό αποτελεί παραβίαση του τεκμηρίου αθωότητας και της ανεξαρτησίας της δικαιοσύνης. Αυτά θα επισημανθούν στα ευρωπαϊκά δικαστήρια και είμαι σίγουρη ότι θα δικαιωθούμε, γιατί ανεξαρτήτως της ποινικής μεταχείρισης των ανθρώπων αυτών, σε αυτήν την υπόθεση υπήρξε κατακρουργισμός του τεκμηρίου αθωότητας. Τώρα, για τους υπόλοιπους βουλευτές, γιατί εγώ εκπροσωπούσα και άλλους 2, επιβλήθηκαν ποινές φυλακίσεως με αναστολή. Δεν επιστρέφουν κάποιοι από αυτούς στην
φυλακή. Γι' αυτό και σας είπα ότι μόνο στην ουσία η κυρία Ζαρούλια επιστρέφει, το οποίο αποτέλεσε έκπληξη για μένα προσωπικά. Μάλιστα. Λοιπόν, να σας ρωτήσω και κάτι άλλο τώρα. Βεβαίως. Γιατί νομίζω ότι περιμένουν να τα ακούσουν και οι ακροατές μας. Ο Ηλίας Κασιδιάρης αποφυλακίζεται, όπως μου είπατε προηγουμένως, όπως και να έχει το καλοκαίρι. Τι σημαίνει αυτό? Ότι αν όλα εξελιχθούν φυσιολογικά, θα έχουμε εκλογές την Άνοιξη του 27. Ο Ηλίας Κασιδιάρης είναι διατεθειμένος, και μάλλον να το ρωτήσω διαφορετικά, μπορεί να είναι υποψήφιος στις επόμενες εκλογές αν το επιθυμεί? Ναι. Διότι δεν έχει απολέσει τα πολιτικά του δικαιώματα, με την έννοια του ότι ακόμα και αυτή η απόφαση είναι τελεσίδικη, για να καταλαβαίνει ο κόσμος, εφετειακή που λέμε εμείς, έτσι λίγο απλά να καταλαβαίνουν οι άνθρωποι που μας ακούν. Δεν είναι αμετάκλητη, δηλαδή δεν είναι απόφαση του Αριουπάγου, επομένως δεν έχει αποστέρηση των πολιτικών του δικαιωμάτων, μπορεί να είναι υποψήφιος, μπορεί να στηρίξει οποιοδήποτε κόμμα, μπορεί να έχει μια πολιτική ιδιότητα και να δημιουργήσει κάποιο είδους πολιτικό σχηματισμό. Μπορεί να είναι επικεφαλής. Δεν μπορεί, λόγω των τροπολογιών Βορίδη, για να μην λέμε στον κόσμο μη σωστά πράγματα, υπάρχουν οι τροπολογίες Βορίδη, έτσι λέγονται, οι οποίες δεν του επιτρέπουν λόγω της καταδίκης του να είναι ιδρυτής πολιτικού κόμματος. Να θυμίσω ότι αυτό δεν απέτρεψε 250.000 κόσμο να στηρίξει το 2023 το κόμμα που τότε υποστήριξε ο Ηλίας Κασιδιάρης, που ήταν οι Σπαρτιάτες. Επειδή πρόσφατα είδα μια συνέντευξη που έδωσε ο ίδιος, είπε ότι θα είναι εντός του πολιτικού, να μην το πω πολιτικό παιχνίδι, θα είναι μέσα στο πολιτικό σκηνικό των εκλογών του 2027. Τον τρόπο που θα επιλέξει να είναι θα τον ανακοινώσει, φαντάζομαι, και θα τον οριοθετήσει ο ίδιος. Μάλιστα. Οπότε έχει τη δυνατότητα να συμμετάσχει, απλά δεν μπορεί να είναι ιδρυτής. Αυτό διευκρινίζουμε εδώ, έτσι. Ακριβώς. Γιατί μας ρωτάνε και εμάς οι ακροατές τι γίνεται, πότε βγαίνει, καταλαβαίνετε γιατί τα ρωτάμε όλα αυτά. Πολύ καλά κάνετε και τα ρωτάτε και είναι και πολύ σημαντικό να ξέρει ο κόσμος και η κοινωνία, όσοι υποστηρίζουν ελεύθερες εκλογές πρέπει να υπάρχουν βέβαια, στη χώρα. Ο καθένας υποστηρίζει από εκεί και πέρα ο καθένας υποστηρίζει αυτό που κρίνει εκείνο σωστό για τον εαυτό του και για την πατρίδα. Μάλιστα. Οπότε θα έχουμε συνέχεια, λοιπόν, μου λέτε, επί της ουσίας, για την Χρυσή Αυγή. Θα έχουμε συνέχεια, γιατί κοιτάξτε, δεν είναι η Χρυσή Αυγή ο Ηλίας ο Κασιδιάρης, έχει πλέον κάνει ένα δικό του κόμμα από το 2019. Ο ίδιος, για να το ξεκαθαρίσω και αυτό με δηλώσεις του, έχει καταδικάσει τις επιμέρους πράξεις. Δεν επιχαίρει κανείς για την ανθρωποκτονία Παύλου Φίσα, κύριε Κατσόνη, τώρα. Είναι τα αυτονόητα, προς Θεού δηλαδή. Και θέλω να πω ότι και η μητέρα του Παύλου Φίσα όλα αυτά τα χρόνια έδωσε έναν αγώνα, είτε συμφωνούμε με το ευρύτερο επίπεδο αυτής της επικοινωνιακής τακτικής που ακολουθήθηκε, είτε όχι, για να δικαιωθεί η μνήμη του παιδιού της. Και ορθώς έκανε. Όπως εγώ κατακρίνω αυτούς που κατακρίνουν τη Μαρία την Καριστιανού, οι οποίοι τολμά να πιάσουν το στόμα τους μια μάνα που έχει χάσει το παιδί της και να κρίνουν τι φοράει, τι δεν φοράει και αν θα κάνει πολιτικό κόμμα ή δεν θα κάνει, έτσι δεν θα κρίνω και τη Μάγδα Φίσα. Κάθε γονιός που έχει ζήσει τον απόλυτο εφιάλτη του να θάβει το παιδί του, δεν χωράει κανενός είδους, πώς να το πω, ζυγαριά στο πώς θα θρηνήσει και αν θα θρηνήσει και το τι θα διεκδικήσει για τη μνήμη του παιδιού του. Από εκεί και πέρα, σας ξαναλέω ότι ο Ηλίας ο Κασιδιάρης έχει καταδικάσει αυτή την πράξη, έχει καταδικάσει κάθε μορφή βίας, έχει καταδικάσει τα εγκλήματα που προήλθαν από οπαδούς του κόμματος περισσότερο από οποιαδήποτε άλλη πράξη, γιατί αυτοί οι άνθρωποι ποινικοποίησαν και ένα πολιτικό χώρο εν συνόλο, καταλαβαίνετε. Όμως, να το ξεκαθαρίσουμε και αυτό, δεν έχει κατηγορία ο Ηλίας ο Κασιδιάρης για καμία συμμετοχή σε καμία από αυτές τις εγκληματικές πράξεις. Δηλαδή κατηγορείται ότι διεύθυνε τη Χρυσή Αυγή, η οποία τελικώς κρίθηκε τελεσίδικα ως εγκληματική οργάνωση, αλλά ότι δεν έχει καμία συμμετοχή στην ανθρωποκτονία Παύλου Φίσα, στην επίθεση στο ΠΑΜΕ, στην επίθεση στους Αιγύπτιους αλλιεργάτες. Αυτές τις υποθέσεις εξέτασε το πενταμελές εφετείο της Αθήνας. Δηλαδή ο μοναδικός διευθυντής. Και πού βασίστηκε η κυρία Πανταζή? Κύριε Κατσόνη, τώρα πονεμένη ιστορία. Γιατί τώρα με βάζετε στην καρδιά της. Γιατί αυτό ταυτόχρονα το αναρωτιέται και ο ακροατής. Και πού βασίστηκε, δηλαδή μετά από τόσα χρόνια και λήφθηκε μια τέτοια απόφαση? Θα σας πω. Κοιτάξτε να δείτε. Είναι πολιτικό φαινόμενο ο Κασιδιάρης. Μην γελιόμαστε. Δεν είναι ένας απλός ποινικός κρατούμενος. Αν ήταν ένας απλός ποινικός κρατούμενος, όπως αποφυλακίστηκαν όλοι οι υπόλοιποι της υπόθεσης αυτής, θα αποφυλακιζόταν. Δεν καταλαβαίνω. Στο διευθυντήριο ήταν και να μην πω τώρα άλλα ονόματα. Καταλαβαίνουμε. Και με την ίδια ποινή
είναι έξω. Δεν καταλαβαίνω λοιπόν τι διαφέρει τον Κασιδιάρη. Τον διαφέρει ότι 250.000 κόσμο τον στηρίξανε. Από εκεί και πέρα. Είναι η μοναδική υπόθεση στην ποινική ελληνική δικαιοσύνη, στα ποινικά νομολογιακά χρονικά. Η μοναδική. Έχουν γραφτεί μελέτες, η μοναδική, που έχεις ένταξη ανθρώπων σε εγκληματική οργάνωση και διεύθυνση, και μιλάω για τους βουλευτές, χωρίς να συμμετέχουν σε επιμέρους πράξεις. Ακούστε τι απλό θα σας πω. Έχουμε μια εγκληματική οργάνωση στη Φθιώτιδα, τη θυμάστε, που ανατείναζαν ATM. Σωστά. Αυτοί είχαν φτιάξει λοιπόν μια εγκληματική οργάνωση και ο διευθυντής αυτής ήταν ένας έγκλειστος που έδινε εντολές, ο οποίος όμως στην άδειά του συμμετείχε και σε 2 από αυτές τις εκρήξεις. Μάλιστα. Ο Κασιδιάρης διευθύνει, ενώ δεν έχει συμμετάσχει ούτε στην ανθρωποκτονία Φίσα, ούτε στους αλλιεργάτες, ούτε στο ΠΑΜΕ, ούτε σε κάποια άλλη περιστατικό στην Πάρο, σε κάποιους άλλους χώρους αντιεξουσιαστών που γινόταν κάποιες επιθέσεις. Δηλαδή, έχω έναν άνθρωπο που διευθύνει υποτίθεται μια εγκληματική οργάνωση, χωρίς όμως ο ίδιος να έχει κάποια συμμετοχή. Και αυτό δημιουργεί ένα νομικό ζήτημα που γι' αυτό το λόγο θα πάμε στον Αριοπάγο. Ότι πώς προκύπτει λοιπόν η πρόθεση αυτού του ανθρώπου να διευθύνει εγκληματική οργάνωση όταν ομιλεί στη Βουλή, κάνει ομιλίες και τόσα χρόνια ένας εισαγγελέας δεν έχει ασκήσει δίωξη και δεν έχει καταδικαστεί αυτός ο άνθρωπος. Η απάντηση ποια ήταν? Σε πράξεις βίας. Δυστυχώς η απάντηση ήρθε με την απόφαση. Θα τη δούμε το σκεπτικό. Δεν έχουμε σκεπτικό, το ξέρετε αυτό στα ποινικά ακροατήρια. Έχουμε μόνο διατακτικό. Θα περιμένουμε να διαβάσουμε την απόφαση και να δούμε σε τι είναι αυτό τελικά που οι 5 αυτοί άνθρωποι κρίναν ότι διευθύνει. Με τι κριτήριο διευθύνει ο κ. Κασιδιάρης, και αν έχουμε νομικούς λόγους, που θεωρώ ότι θα έχουμε, αλλά θα το δούμε, θα προσφύγουμε στον Αριοπάγο. Μάλιστα. Εδώ είμαστε, θα τα παρακολουθούμε, θα τα ξανασυζητήσουμε. Θα τα ξαναπούμε. Είναι σημαντικό να κάνουμε μια κουβέντα, θα μου επιτρέψετε, κύριε Κατσόνη, κάποια στιγμή την επόμενη εβδομάδα για τα τέμπη που ξεκινάνε στις 23. Βέβαια, ναι, θα τα πούμε. Θέλω να τα πούμε λίγο, γιατί και εκεί θα σας καλέσουμε να τα πούμε, γιατί υπάρχει ξεκάθαρη εικόνα. Και είναι κρίμα, γιατί μόνο εσείς έτσι δίνετε βήμα. Και είναι μια υπόθεση η οποία λόγω και των καταστάσεων στη Μέση Ανατολή έχει ψιλοκαπελωθεί, θα έλεγα, τώρα τις τελευταίες ημέρες επικοινωνιακά. Οπότε βεβαίως θα το αναλύσουμε και το συγκεκριμένο θέμα, γιατί είναι πολύ πολύ σοβαρό. Σας ευχαριστώ πολύ, κυρία Πανταζή. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια. Γεια σας. Αυτά λοιπόν από την Βάσο Πανταζή, συνήγορο του Ηλία Κασιδιάρη και άλλων 2 πρώην βουλευτών, όπως μας είπε και η ίδια, της Χρυσής Αυγής. Οπότε αυτό το οποίο βγαίνει από αυτή την κουβέντα που κάναμε εδώ τώρα με την κυρία Πανταζή είναι ότι ο Κασιδιάρης αποφυλακίζεται τώρα το καλοκαίρι, όπως και να έχει.